Agapi. Μαλάκα. Εσύ καλά? Τι κάνεις εσύ? Τι κάνεις εσύ? Α, ποιος είναι δικός σου άντρα? Νομίζω Βάκας. Βακάς, ποιος είναι τούτο? Πακιστάν. Σίγουρα? Σίγουρα. Και εσύ? Εγώ Βουλγαρία. Α, σίγουρα? Ναι. Μπράβο ρε κουμπάρε, μπράβο. Αλλά εσύ σίγουρα ξέρεις ποιος είναι τούτο άντρα? Ναι, δικό μου άντρα είναι. Τι όνομα είναι? Μοχάμετ Βάκα. Αλλά πού ξέρεις εσύ τούτο άντρα? Πακιστάν? Ναι. Μπράβο. Αλλά μαζί πίζα πλάς. Ναι. Πού είναι το? Πούντο. Πίζα πλάς. Α, πίσω. Άιντε ρε. Έλα μαζί μου, κάνει λίγο εσένα. Έλα εσύ κάνει δικό σου. Πολύ μου. Πολύ μαύρο. Ναι. Λίγο φλόρ. Εδώ. Τώρα. Πολύ εδώ. Όχι. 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 Dame. Μαύρο. Μαύρο. Κάνει μαζί μου. Όχι, πολύ μαύρο εδώ ρε, ένα πιτό. Τίποτε έχεις μέσα. Εδώ. Γεια σου. Άντε, μπάμπα. Τι έχεις είναι εσύ. Άντε, κάνει